Να ο Τζόρνταν, να και η Λίλη, να και ο Μπάιουμ και ο Ντάστι μας δίπλα. Νάτε τα παιδάκια, νάτε τα παιδάκια. Τώρα είστε Σούζα, Σούζα, Νάτε τα παιδάκια τα όμορφα. Νάτε. Ντάστι μου, Μπάιουμ, Λίλη, Τζόρνταν. Νάτε τα παιδάκια, όλα στη σειρά περιμένουν. Άντε να φάμε μεζεδάκι. Για να φάμε. Τζόρνταν, Τζόρνταν, Λίλη, Μπάιουμ, Ντάστι. Αγάπες μου, τα παιδάκια τα όμορφα. Στη σειρά, σαν στρατιωτάκια κάθεστε. Πού είναι τα παιδάκια? Πού είναι τα παιδάκια, μωρέ, τα όμορφα? Πού είναι, μωρέ, τα όμορφα τα παιδάκια? Αγάπες μου, αγάπες μου, αγαπίτσες μου όμορφες, αγαπιτσούλες μου. Θα κάνουμε κι άλλο μαμ? Τζόρνταν, θα φάμε μεζεδάκι? Λίλη μου, θέλεις κι εσύ να σου δώσω? Θέλεις? Τα παιδάκια στη σειρά, τα παιδάκια στη σειρά. Έλα να φάμε κι άλλο, έλα. Για πάμε. Νάτε τα παιδάκια όλα. Νάτε τα παιδάκια. Πού είσαι, Τζόρνταν μου? Πού είσαι, καμάρι μου? Εσύ, Μπάιουμ? Μπάιουμ, όμορφε? Και η κυρία Λίλη, η όμορφη κοπελίτσα μας. Το όμορφο το πλασματάκι. Άτε τα παιδάκια όλα στη σειρά. Ρε φάτσα εσύ, ρε φάτσα όμορφη. Λατρεία, λατρεία. Να και ο έρωτας, ο Καρφάκιας. Να και η Λιλίτσα, η κοπελίτσα. Ψυχή μου, ψυχή μου, αγάπες μου. Άντε να φάμε κι άλλο μεζεδάκι. Να φάμε κι άλλο μεζεδάκι τώρα? Ναι μωρέ, να φάμε, ναι. Τζόρνταν, Τζορντανάκο, αγαπίτσα, αγαπίτσα όμορφη. Τι καλά παιδάκια μωρέ που είστε. Τι καλά παιδάκια που είστε. Ποιος θα τα πάρει αυτά τα παιδάκια? Να πάνε σε ένα σπιτάκι, να τα αγαπάνε, να τα φροντίζουν. Αμέ. Νάτος, νάτος, νάτος ο Καρφάκιας μας. Μπάιουμ, Μπάιουμ. Ομορφιά μου, κοπέλα μου εσύ. Νάτος, νάτος και Τζόρνταν.